Ψάχνει τον Αλεξανδρή. Γκολ! Γκολ! 2-0! Από τον Καρδιάλη και τον Κουρσανίδη. Γεωργάτος. Καλή σέντρα του Γεωργάτου και Βαγιακόκιτς. Γκολ! Στο 12. Ολυμπιακός φαινόταν ότι θα γινόταν αυτό το πράγμα. Δύο ευκαιρίες με τον Τζόρτσεβιτς και τον Κόκιτς και τον γκολ στο 12 από τον περήφανο γέροντα του Ολυμπιακού, τον Σίνισα Κόκιτς. Πολύ καλή κίνηση μακριά από την μπάλα. Αυτός είναι ο Σίνισα Κόκιτς. Πλησιάζει, γυρίζει την μπάλα. Δεύτερο δοκάρι. Ευκαιρία μεγάλη για τον Γιωβάνι. Δεύτερη προσπάθεια. Ναι, 2-2. Η ευκαιρία του Στάκοβιτς. Το 67. Ο Ολυμπιακός γυρίζει ανάποδα το μάτι. Γιαννακόπουλος, κοντά τους Γιωβάνι και Τζόρτζεβιτς και ο Φορίκου. Ο Φορίκου τώρα πολύ ωραία τρίπλα. Θα σούτα από Κανέζο. Ο Μολίνα και η ισοφάριση από το Στέλιο Γιαννακόπουλο. Είδε και ο Ολυμπιακός και πάλι στο προσκήνιο με τον Καραγκό. Και θα βγει ο Γιωβάνι και δεν είναι offside. Δεν μπορεί να χαθεί αυτή η ευκαιρία. Γυρίζει ο Γιωβάνι, ο Φορίκου 1-2. Μιάννης για τον Αλεξανδρή και τον Ήβιτς στην γρήγορη κόντρα για τον Ολυμπιακό. Απέναντι φεύγει ο Γεωργάτος, φεύγει ο Γιαννακόπουλος, τους είδε πολύ ωραία ο Ήβιτς. Το σούτ του Γιαννακόπουλου από μακριά. Γκολ! Γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό με ένα καταπληκτικό γκολ από 40 μέτρα. Μέσα στην φάση, νομίζω ότι τελευταίος έχει βρει την μπάλα, ήταν και ο Τωροσίδης. Έγινε το κόρνερ, ευκαιρία και πάλι σούτ. Γκολ!
Μασαλίδη, να δούμε το κόκκιν, η μπάλα κυλάει στα δίκτυα και είναι το γκολ. Εδώ τώρα πρέπει να αναζητήσουμε την πατρότητα του σκόρερ για να δούμε τον Ολυμπιακό στην κόντρα που ισοφαρίζει 2-2 με τον Καραπιάλη. Εκτελείται και το τρίτο γκολ για τον Ολυμπιακό. Ξεκινά πίσω από τη μεσαία γραμμή την αντεπίθεση του Ολυμπιακός. Βγαίνει πια με τον κόκκιν σε μια ακόμη προσπάθεια. Αυτός γυρίζει για τον Καραπιάλη που κάνει ένα περίτεχνο πλασέ και ένα ανατοπικό 2-4. Και τώρα ο Ριβάλτο. Καστίγιο, Ριβάλτο, Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα.